Σας ευχαριστούμε για την προσέλευσή σας. Ευχαριστούμε τους συναδέλφους και τις συναδέλφους που είναι εδώ, τους γονείς και τους εκπροσώπους των ρόλων της πόλης. Αυτή την εκδήλωση την συνδιοργάνωσαν οι Σύλλογοι Εργαζομένων του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, ο Ενιαίος Σύλλογος Διδακτικού και Ερευνητικού Προσωπικού, ο Σύλλογος Εργαστηριακού Διδακτικού Προσωπικού και ο Σύλλογος Ειδικού Τεχνικού Εργαστηριακού Προσωπικού Πρωτοτήτα και οι φοιτητικοί σύλλογοι του Αποφύτα και του ΔΙΔΕ. Θα ξεκινήσουμε με σύντομους χαιρετισμούς. Θέλω στο βήμα του Σάββα Παπαδόπουλου, αντιπρόεδρο της Ομοσπονδίας Διοικητικού Προσωπικού Τριτοβάθμιας Εκπαίδευσης. Κυρία Κυπρίτανη, κύριε Σύμβουλε, αγαπητές συναδέλφισες, αγαπητοί συνάδελφοι, φίλες και φίλοι, εκ μέρους του Κεντρικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας Διοικητικού Προσωπικού Τριτοβάθμιας Εκπαίδευσης, απευθύνω θερμό χαιρετισμό στη σημερινή εκδήλωση μήνης, που πραγματοποιείται από συλλόγους μέλη της Ομοσπονδίας μας και από άλλους φορείς του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης για τα θύματα του κρατικού εγκλήματος των ΤΕΠΟΝ. Μιας εκδήλωσης, η οποία πέραν του χαρακτήρα της αμέριστης συμπαράστασης στους οικείους των θυμάτων, σηματοδοτεί την απέτησή μας για τη διασφάλιση συνθηκών ασφαλούς μετακίνησης σε όλη την επικράτεια, αλλά και το αίτημα που προβάλλεται με επιτάσεως για την απονομή δικαιοσύνης για τη τιμωρία των ενόχων, κυβερνητικών και μη υπευθύνων που εμπλέκονται σε μια σειρά από παραλήψεις, αμέλειες και παρανομίες. Αυτό που υπερβαίνει την ανθρώπινη λογική μας είναι το γεγονός ότι οι κυβερνητικοί παράγοντες, με τη συνδρομή και άλλων θεσμικών φορέων από την πρώτη μέρα του τραγικού γεγονότος μέχρι και σήμερα, αναλώνονται σε μια άνευ προηγουμένου μεθοδευμένη προσπάθεια συσκότησης των πραγματικών συνθηκών και συγκάλυψης των τεράστιων ευθυνών τους για το πρωτόγνωρο αυτό κρατικό έγκλημα, χρησιμοποιώντας τα πιο απάνθρωπα μέσα σε μια προσπάθεια να αποφύγουν τις συνέπειες των πράξεων και τις αφετηρίες τους. Καταγγέλνουν ότι δεν έχουν ληφθεί ακόμη και 2 χρόνια μετά την εφιαλτική εκείνη νύχτα τα απαραίτητα μέτρα και δεν έχουν δρομολογηθεί απολύτως αναγκαίες υποδομές ώστε να καταστεί ασφαλής ο ελληνικός σιδηρόδρομος. Στυλιτεύουν τις κυβερνητικές διαχρονικά επιλογές, οι οποίες προωθούν τις ιδιωτικοποιήσεις δημόσιων φορέων και πρημοδοτούν μια κερδαία επιχειρηματική λογική, στο όνομα της οποίας αγνοείται η αξία της ίδιας μας της ζωής. Είναι η ώρα να απαιτήσουμε την επαναφορά και των σιδηροδρόμων και άλλων φορέων που παρέχουν κοινωνικά αγαθά υπό τον έλεγχο του δημοσίου, μακριά από την εμπορευματοποίηση την οποία προωθούν οι κυβερνήσεις διαχρονικά, συγκρίζοντας τα ασύντοτα ιδιωτικά συμφέροντα και τα τοπικά πάσης φύσεως που απομυζούν το μόχο του εργαζόμενου λαού. Δεν νοείται ως δημοκρατική μια πολιτεία χωρίς κράτος δικαίου, διότι θεμέλια της λύτρωσης είναι η δικαιοσύνη. Δυστυχώς στον τόπο μας η ανομία τα τελευταία χρόνια ακόμη περισσότερο έχει βρει καθεστώς. Εναπόκειται σε εμάς, είναι υπόθεση όλων μας, να γίνουν στις 28 του Φλεβάρι όλες οι πλατείες που θα πραγματοποιηθούν συγκεντρώσεις, πλατείες δικαιοσύνης. Ο Νίκος Καζατζάκης έλεγε: η δικαιοσύνη δεν θα έρθει μονάχη της, δεν έχει πόδια. Εμείς θα τη σηκώσουμε στους ώμους μας και θα τη φέρουμε. Παρέτει θαρώ να αναφερθώ στις προκλητικές εκφράσεις και τις λιδωρίες που εκφράζονται από κυβερνητικά χείλη, ακόμη και για τους ίδιους τους γονείς των θυμάτων, κάτι που συνιστά παντελή έλλειψη σεβασμού και μέγιστη ήρεμη. Ο αγώνας αυτός μας αφορά όλους. Καλούμε όλα τα μέλη μας, όλους τους εργαζόμενους, να συμπορευτούν σε αυτόν τον αγώνα για μια κοινωνία υγιή, προστατευμένη και ευημερούσα. Ας κατακλείσουμε λοιπόν με αγωνιστική διάθεση την πλατεία στο άγαλμα Βενιζέλου, το οφείλουμε στις αδιπροχαμένες ζωές των φοιτητών του Πανεπιστημίου μας, που πλήρωσε πολύ βαρύ τίμημα, στο σύνολο των θυμάτων, σε εμάς και στα παιδιά μας. Ο Γιάννης Τρίτσος έλεγε: ετούτος δω ο λαός δεν γονατίζει παρά μονάχα μπροστά στους νεκρούς του. Μόνο με τη σφραγίδα του λαού, μέσα από αυτές τις μαζικές κινητοποιήσεις, θα υπάρξει δικαίωση και θα ξαναβρούμε το οξυγόνο μας απαλλαγμένο από το βρώμικο αέρα της συγκάλυψης και της διαφθοράς που αναπνέουμε. Θα παραμείνουν χέρουσες πληγές στην καρδιά μας οι τραγικές απώλειες των παιδιών μας
κάποιου άλλου, αυτό προφανώς συνιστά ανθρωποκτονία και παρότι δεν είμαι νομικός, κατατάσσεται στην ποινική κατηγορία των δολοφονιών και εγκλημάτων. Όταν όμως έχεις μία συνθήκη η οποία οδηγεί ανθρώπους στο θάνατο, όταν τη συνθήκη αυτή την έχεις διαμορφώσει σε βάθος δεκαετιών, με σειρά πολιτικών και οικονομικών αποφάσεων, όπου έχει χαθεί, ξεχαστεί, υπερδευτεί, επιχειρείται να χαθεί, να ξεχαστεί, να παιδευτεί το κουβάρι αυτών των αποφάσεων, ατομικών, συλλογικών, εθνικών, υπερεθνικών. Όταν ξέρεις, γιατί σε έχουν προειδοποιήσει, ή υποψιάζεσαι γιατί διοικείς και δεν μπορεί να μην βλέπεις, ή θα έπρεπε να ξέρεις, σου το λένε τα επιστημονικά δεδομένα, η ιστορική πείρα, ότι η συνθήκη αυτή εν δυνάμει μπορεί να οδηγήσει σε θάνατο, αυτό τι είναι. Το ερώτημα αυτό δεν είναι καινούριο και μας απασχολεί εμάς τώρα με τόση μεγάλη ένταση με αφορμή τα τέλη. 130 χρόνια πριν ο Έγγελς, περιγράφοντας ακριβώς αυτή τη συνθήκη, αυτό το σενάριο, όπου ο φυσικός αυτούργος δεν έχει πρόσωπο μόνο ενός ανθρώπου, το όπλο μπορεί να λείπει. Το κίνητο είναι πεδίο έντονων πολιτικών ερμηνεών και αντιπαραθέσεων. Ο δολοφονημένος μοιάζει να έχει χάσει τη ζωή του από ένα τυχαίο γεγονός ή μια φυσική καταστροφή ή ένα μοιραίο ανθρώπινο λάθος. Την ονόμασε, χωρίς περιστροφές, κοινωνική δολοφονία. Social murder. Ο όρος αυτός παρέμεινε εν γνώση για πολλά χρόνια μέχρι το 2017, όταν ξαφνικά έγινε σύνθημα στα χείλη χιλιάδων φοιτητών και μελών ΔΕΠ στα Βρετανικά πανεπιστήμια, οι οποίες, φοιτήτριες και φοιτητές, οι οποίοι άρχισαν να χρησιμοποιούν τον όρο social murder, κοινωνική δολοφονία, για να κατανοήσουν την τραγωδία της πυρκαγιάς στο Grenfell Tower, στο North Kensington, στο Βόρειο Kensington, στο Λονδίνο το 2017. Μια 24ωρη εργατική πολυκατοικία έγινε πυρανάλωμα των πυρός, οδηγώντας στο θάνατο 72 ανθρώπους. Η πυρκαγιά ξεκίνησε από ένα τυχαίο γεγονός, ένα βραχικύκλωμα ψυγείου στην κουζίνα ενός διαμερίσματος στον 4ο όροφο. Επεκτάθηκε στο εξωτερικό του κτηρίου και μέσα σε λίγες ώρες κατέκαψε ολόκληρο το κτίριο. Διαδοχικές διοικήσεις του Δήμου του Kensington είχαν αναθέσει τη συντήρηση της πολυκατοικίας σε εντατικής πολυκατοικίας σε εργολάβους, με αποκλειστικό κριτήριο τη χαμηλότερη προσφορά. Διαδοχικοί εργολάβοι, στο όνομα προφανώς της μεγιστοποίησης τους κέρδους τους, είχαν τοποθετήσει μη πυράμβλοχες μονώσεις στο εξωτερικό του κτηρίου, με αποτέλεσμα αυτές να λειτουργήσουν κυριολεκτικά ως επιταχυντές της φωτιάς και έχοντας την πολυκατοικία κυριολεκτικά σαν βάβα. 8 χρόνια έχουν περάσει από τότε και πολλαπλές επιτροπές έχουν συσταθεί, 8 οργανισμοί βρίσκονται υπό έλεγχο, διώξεις ακόμη και σήμερα δεν έχουν ασκηθεί. Το αποκαλούμενο δυστύχημα των τεπών έχει τα τυπικά χαρακτηριστικά μιας κοινωνικής δολοφονίας. Η συνθήκη που οδήγησε στο θάνατο των 57 επιβατών, η συνθήκη των 2 τρένων που κινούνται στην ίδια ράγα επί 12 λεπτά στα τυφλά χωρίς κανένα μηχανισμό προειδοποίησης μεταξύ τους, είναι το σωρευτικό αποτέλεσμα 20 ετών ιδιωτικοποίησης, οργανωτικού και λειτουργικού καταγγελματισμού των υπηρεσιών του ΟΣΕ, αποτέλεσμα 15 ετών λιτότητας με αποψήλωση του ανθρώπινου δυναμικού του, δεκαετούς εργολαβικής ασυδοσίας και κερδοσκοπίας για τη μη υλοποίηση της Συμφωνίας 717 περί φωτοσύμμανσης και τηλεδιοίκησης. Η επικινδυνότητα της συνθήκης που οδήγησε στο θάνατο των 57 επιβατών ήταν γνωστή. Τους είχαν προειδοποιήσει οι εργαζόμενοι του ΟΣΕ. Η όφιλε να είναι γνωστή. Είναι πανομοιότυπη με τις συνθήκες ιδιωτικοποίησης των σιδηροδρόμων στη Μεγάλη Βρετανία, με τις συνθήκες ιδιωτικοποίησης και λιτότητας των σιδηροδρόμων στη Μεγάλη Βρετανία στις αρχές της δεκαετίας του 90, όπου η εμπορευματοποίηση και λιτότητα, το έχουν δείξει πλειάδα επιστημονικών δεδομένων, οδήγησε σε αύξηση ως και 25% των πολύνεκρων ατυχημάτων κατά τη μετα-ιδιωτικοποίηση εποχή. Ο ενιαίος σύλλογος διδακτικού και ερευνητικού προσωπικού του ΑΠΙΘΙΤΑ, από την πρώτη στιγμή ως όφιλε, αναγνώρισε το δυστύχημα των τεπών ως ένα προδιαγεγραμμένο έγκλημα, ως μια κοινωνική δολοφονία. Διεκδικώντας 3 απλά πράγματα, τη δικαίωση των συγγενών, την απόδοση των ποινικών και πολιτικών ευθυνών και τη μηδενική αντοχή,
ανοχή σε κάθε απόπειρα συγκάλυψης, δημόσιες ασφαλείς κοινωνίες και το τρίτο, ασφάλεια παντού, αντισημική, αντιπληρική, αντιπληρική, στο σύνολο των κτηνιακών υποδομών που χρησιμοποιούν οι φοιτήτριες, οι φοιτητές μας και οι εργαζόμενοι στο αμφιθύταρο. Ο ΕΣΔΕΠ στο δίλημμα τα κόστη τους οι ζωές μας, τα κέρδη τους οι ζωές μας, απαντά αυτονόητα οι ζωές μας πάνω από τα κέρδη τους, πάνω από τα κόστη τους. Καλή δύναμη, καλούς αγώνες ως την πλήρη δικαίωση. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ μαζί με τους υπόλοιπους συλλόγους των πανεπιστημίων της πόλης μας, τις φοιτήτριες και τους φοιτητές μας, για να δηλώσουμε στους γονείς και στους συγγενείς ότι είμαστε εδώ. Είμαστε εδώ σήμερα για ένα έγκλημα που έγινε πριν 2 χρόνια και μας σημάδεψε όλους. Η είδηση της σύγκρουσης 28 Φεβρουαρίου του 2023 μας πόνεσε, πλήγωσε την ψυχή μας, αφήνοντας ανεξίτηλα σημάδια. Δεν θα τους ξεχάσουμε, δεν μπορούμε να τους ξεχάσουμε, γιατί είναι δικοί μας άνθρωποι, τα δικά μας παιδιά. Θρηνήσαμε τότε και θρηνούμε κάθε μέρα μαζί σας, με τους γονείς και τους συγγενείς. Αλλά τη θλίψη πολύ σύντομα ακολούθησε και η οργή. Είμαστε οργισμένοι. Οργισμένοι γιατί ακόμα δεν υπάρχουν απαντήσεις στα ερωτήματα. Γιατί αφέθηκε να γίνει αυτό το δυστύχημα, αυτό το έγκλημα. Μια ώρα που μεγαλώνει, βλέποντας τα λάθη που γίνονταν, λάθη που συνεχίζονται, λάθη που δεν θα έκανε ο πλέον άσχετος με το θέμα που δεν γνωρίζει τις διαδικασίες. Οργή για την καθημερινή προσπάθεια σπήλωσης που βλέπουμε να εκτιλήσεται, με μανία το τελευταίο διάστημα. Αυτό όμως έχει ήδη γυρίσει μπούμερα, γιατί σήμερα η ελληνική κοινωνία σύσσωμη ζητάει δικαιοσύνη και την απαιτεί τώρα, εδώ. Και με τη σημερινή εκδήλωση, αυτό που όλοι θέλουμε να δηλώσουμε είναι ότι δεν ξεχνούμε. Δεν θέλουμε να ξεχάσουμε. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τα παιδιά μας, τους δικούς μας ανθρώπους. Και να πούμε στους γονείς και στους συγγενείς ότι είμαστε εδώ, μαζί σας, σε κάθε βήμα σε αυτόν τον δύσκολο καθημερινό αγώνα, μέχρι να λάμψει η αλήθεια. Για ό,τι χρειαστείτε, είμαστε εδώ. Ελπίζουμε, ευχόμαστε, του χρόνου τέτοια μέρα να μαζευτούμε μόνο για να τηρήσουμε τους αγώνες. Μόνο. Και όχι που θα έπρεπε σε μια ευνομούμενη πολιτεία είναι αυτονόητο. Την απόδοση δικαιοσύνης. Ευχαριστώ. Το έγκλημα του επόμενου στοίχησε τη ζωή σε 57 ανθρώπους και ανάμεσα στα θύματα ήταν 16 φοιτήτριες και φοιτητές των πανεπιστημίων, έγινε η αφορμή για να ανοίξει ξανά η κουβέντα για τις διαχρονικές επιλογές που οδηγούν νομοτελειακά σε τέτοια εγκλήματα. Δεν θα μπορούσε να το διατυπώσει κανείς καλύτερα, όπως εκφράζει στο δελτίο τύπου της ΕΦΕ και αφορμή την έκθεση φωτογραφίας που φιλοξενείται και εδώ, με τίτλο 11 και 21, με φωτογραφίες τόσο από το χώρο του εγκλήματος, όσο και από τις μαζικές διαδηλώσεις που ακολούθησαν και όπως φάνηκε ενόχλησαν πολύ. Με την έκθεση αυτή, η Ένωσή μας επιδιώκει να βάλει ένα λιθαράκι, ώστε τα συναισθήματα θλίψης και οργής να μετατραπούν σε γνώση για την ανάμειξη των διαχρονικών αιτιών, ώστε το έγκλημα αυτό να μην ξεχαστεί, να μην συγκαλυφθεί. Φωτορεπόρτερ είμαστε εκείνο το κομμάτι της κοινωνίας που φιλοδοξεί και προσπαθεί πραγματικά να είναι τα μάτια του κόσμου εκεί έξω. Μέσα από ένα τεράστιο όγκο προβλημάτων και είμαστε εκεί για να δείξουμε ότι η λογική του πάμε και όπου βγει που έχουν επιβάλει δεν είναι μονόδρομος. Η ΕΦΕ καλεί όλα τα μέλη της να συμμετάσχουν ανάμεσα στις απεργιακές κινητοποιήσεις σε όλη την Ελλάδα. Το δίκαιο θα νικήσει. Καλησπέρα σας. Είμαι η μητέρα του Γιώργου Προβάζογλου, ενός από τα 57 θύματα της σιδηροδρομικής τραγωδίας των Τεμπών. Ο Γιώργος ήταν 22 χρονών, φοιτητής στο τμήμα φυσικής του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου της Θεσσαλονίκης. Σύντομα θα έπαιρνε το πτυχίο του. Επόμενος στόχος του ήταν μεταπτυχιακές σπουδές και η εκπόνηση διδακτορικής διατριβής
στον τομέα της σωματιδιακής φυσικής. Ήθελε να ασχοληθεί με την έρευνα και να ακολουθήσει ακαδημαϊκή καριέρα, όπως ο πατέρας του, ο Λυσίμαχος Παπάζογλου, καθηγητής στο τμήμα κτηνιατρικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Ο Γιώργος μαζί με την κοπέλα του, μετά από το τριήμερο ταξίδι του στην Αθήνα, επιβιβάστηκαν στη μοιραία αμαξοστοιχεία για να επιστρέψουν στη Θεσσαλονίκη. Ταξίδευαν στο βαγόνι 3 της δεύτερης θέσης. Λίγο μετά τη Λάρισα, ο Γιώργος πήγε στο κηλικείο για να αγοράσει ένα μπουκάλι νερό. Δυστυχώς, τη στιγμή της σύγκρουσης βρίσκονταν στο κηλικείο. Εκεί κόπηκε το νήμα της ζωής του. Καθολική σύγκληση και απανθράκωση. Ποια ήταν όμως η προϋπάρχουσα κατάσταση του δυστυχήματος? Για τον εξυγχρονισμό του ελληνικού σιδηρόδρομου, την εναρμόνισή του με τις ευρωπαϊκές προδιαγραφές και την εγκατάσταση σύγχρονων συστημάτων ασφαλείας, ξοδεύτηκαν εκατομμύρια ευρώ τις τελευταίες δεκαετίες. Τα βασικά συστήματα ασφαλείας ποτέ μέχρι σήμερα δεν λειτουργήσαν ενιαία και στο σύνολο του βασικού άξονα Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Η φωτοσήμανση του σιδηροδρομικού δικτύου, το σύστημα GSMR που εξασφαλίζει την απρόσκοπτη επικοινωνία μεταξύ σταθμαρχών και μηχανοδηγών ανεξάρτητα από το ανάγλυφο της περιοχής, το σύστημα αυτόματης πέδησης ETCS και η τηλεδιοίκηση. Συμβάσεις επί συμβάσεων δεν υλοποιήθηκαν. Η περιβόητη Σύμβαση 717 του 2014 αφορούσε την ανάταξη και την αναβάθμιση της φωτοσήμανσης, του GSMR και της τηλεδιοίκησης στον κακοσυντηρημένο και παρατημένο άξονα Αθήνα-Θεσσαλονίκη-Προμαχώνας. Παρόλο που η αρχική σύμβαση προέβλεπε ότι το έργο έπρεπε να ολοκληρωθεί σε 2 χρόνια, δηλαδή το Σεπτέμβριο του 2016, δόθηκαν από τις κυβερνήσεις των τελευταίων ετών όχι 1, ούτε 2, αλλά 11 παρατάσεις, χωρίς ποτέ να κηρυχθεί έκτοτος κάποιος ανάδοχος και με πρόσθετο προϋπολογισμό πολλών εκατομμυρίων ευρώ κάθε φορά. Η τελευταία από τις 3 παρατάσεις επικυβερνήσεως Νέας Δημοκρατίας είχε ημερομηνία περάτωσης της υλοποίησης τον Μάρτιο του 2023. Τραγική ηρωνία. Ακούγεται μάλιστα ότι ο Πρωθυπουργός στην επόμενη του δυστυχήματος, μεταβαίνοντας ο ίδιος στη Λάρισα, θα εγγενίαζε την τηλεδιοίκηση που δεν λειτουργούσε, σύμφωνα με αυτά που όλοι είδαμε λίγες μέρες μετά το δυστύχημα, μπροστά στις κάμερες, παρουσία του Υφυπουργού Υποδομών και Μεταφορών Μιχάλη Παπαδόπουλου. Έντονος και ο ανταγωνισμός στα σιδηροδρομικά έργα μεταξύ διάφορων εργολάβων, κατασκευαστών, προμηθευτών, Ελλήνων αλλά και Ευρωπαίων. Για την ικανοποίηση όσο το δυνατόν περισσότερων, κατάντησε συνήθις πρακτική η κατάτμιση των έργων σε πολλά τμήματα μερικών χιλιόμετρων το κάθε ένα, με διαφορετικές συχνά προδιαγραφές από το ένα τμήμα έως το επόμενο. Συνέπεια, οι ασυμβατότητες μεταξύ των τμήματων ενός ενιαίου κατά τα άλλα έργου. Στα πλαίσια της προώθησης της ιδιωτικοποίησης, ο ΟΣΕ διασπάστηκε σε 4 εταιρείες, ΟΣΕ, ΓΕΟΣΕ, ΕΡΓΟΣΕ και ΤΡΕΝΟΣΕ, χωρίς όμως να είναι απόλυτα σαφή τα όρια αρμοδιοτήτων αλλά και ευθυνών τους. Μάλιστα, η ΤΡΕΝΟΣΕ πουλήθηκε το 2017 με απεικιοκρατικού τύπου οικονομικούς όρους στην Ιταλική Ferrovie dello Stato Italiane, που μετονομάστηκε σε Hellenic Train. Μεγαλόσχημες δηλώσεις υπουργών δημιουργούσαν πλαστές ψεύτικες εντυπώσεις για την ασφάλεια των σιδηροδρομικών μετακινήσεων. Στις 20 Φεβρουαρίου του 2023, 8 μέρες μόλις πριν το δυστύχημα, από το βήμα της Βουλής, ο τότε Υπουργός Υποδομών και Μεταφορών Κώστας Αχιλλέα Καραμανλής δήλωνε ψευδώς, με θράσος και προσποιητή σιγουριά «Δεν παίζουμε με την ασφάλεια των επιβατών στα τρένα, διασφαλίζουμε την ασφάλεια». Διαφημίσεις της Hellenic Train παραπληροφορούσαν το επιβατικό κοινό, χρησιμοποιώντας ακόμα και φωτογραφίες από την τηλεδιοίκηση της Ρώμης και διαβεβαίωναν για την ασφάλεια των σιδηροδρομικών μετακινήσεων.
η ταχύτητα των τρένων αυξανόταν, παρόλο που οι αρμόδιοι είχαν πλήρη επίγνωση της παντελούς έλλειψης μέτρων ασφαλείας, καθώς ήταν οι ίδιοι που υπέγραφαν τις παρατάσεις των συμβάσεων. Η μονοδρόμηση της διπλής γραμμής ήταν πολύ συχνό φαινόμενο. Οι μηχανοδηγοί αντιμετώπιζαν συχνά δυσκολίες στην μεταξύ τους, αλλά και με τους σταθμάρχες επικοινωνίας σε σημεία όπως τα τέμπη, όπου το ραδιοτηλέφωνο, καθώς και τα προσωπικά τους κινητά τηλέφωνα δεν είχαν σήμα. Διαρκείς καταγγελίες των σωματείων των εργαζομένων στον ΟΣΕ, αλλά και στελεχών, έφταναν στο Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, στη διοίκηση του ΟΣΕ και στη Ρυθμιστική Αρχή Σιδηροδρόμων ΡΑΣ για τις παθογένειες και την κατάσταση του ελληνικού σιδηρόδρομου και τις εγκληματικές ελλείψεις στα συστήματα ασφαλείας των τρένων. Δυστυχώς, οι παραλήπτες αυτών αδιαφορούσαν, εθελοτυφλούσαν και δεν έπραξαν ποτέ αυτό που έπρεπε να πράξουν. Είναι χαρακτηριστική η δήλωση του Άδωνη Γεωργιάδη λίγες μέρες μετά την τραγωδία. Αν έγινε ο Καραμανλής ότι υπάρχει πρόβλημα ασφαλείας στα τρένα, δεν θα έμπαινε κανείς. Ανάλυτη και ταυτόχρονα κοινική δήλωση ομολογία από Υπουργό. Το κέρδος πάνω από τις ζωές μας. Αύριο συμπληρώνονται 2 χρόνια από τη μεγαλύτερη σιδηροδρομική τραγωδία της χώρας μας, το προδιαγεγραμμένο έγκλημα των τεμπών. Στις 28 Φεβρουαρίου του 2023, η επιβατική αμαξοστοιχεία Intercity 62 αναχώρησε από τον σιδηροδρομικό σταθμό Αθηνών με προορισμό τη Θεσσαλονίκη στις 27 και 22 το απόγευμα. Καθυστέρησε 48 λεπτά στα Παλαιοφάρσαλα. Στις 11 και 5 αναχώρησε από τη Λάρισα για τη Θεσσαλονίκη, μεταφέροντας 344 επιβάτες και 10 μέλη πληρώματος. Περίπου 1.200 μέτρα μετά το σταθμό, μπήκε στη γραμμή καθόδου γιατί το κλειδί 118 ήταν λανθασμένα σε θέση διαγώνια εξαιτίας της απειρίας του μοναδικού σταθμάρχη της νυχτερινής βάρδιας, αφού οι 2 σταθμάρχες της απογευματινής βάρδιας αποχώρησαν στις 11 παρατέταρτο, 15 λεπτά πριν τη λήξη του ωραρίου τους. Σχεδόν ταυτόχρονα, στις 11 και 3, διήλθε από το σταθμό των νέων πόρων η εμπορική αμαξοστοιχεία 63503 με προορισμό τον Πειραιά και κινούνταν κανονικά στη γραμμή καθόδου. Εν έτη 2023, σε μια ευρωπαϊκή χώρα, για 12 ολόκληρα περίπου λεπτά, τα 2 τρένα κινούνταν στην ίδια γραμμή καθόδου, με αντίθετη φορά, χωρίς να λειτουργεί κανένα από τα 4 συστήματα ασφαλείας που θα μπορούσε να εντοπίσει και να σταματήσει την πορεία σύγκρουσης. Στις 11 και 18, τα 2 τρένα συγκρούστηκαν με τοπικά στον Ευαγγελισμό της Λάρισσας. Στα βίντεο της σύγκρουσης που κατέγραψαν 3 διαφορετικές κάμερες, βλέπουμε ότι σχεδόν ταυτόχρονα με τη σύγκρουση ακολούθησαν 3 αναφλέξεις άγνωστης μέχρι σήμερα καύσιμης ύλης, οι οποίες εκδηλώθηκαν με τη μορφή πυρόσφαιρας διαμέτρου περίπου 80 μέτρων, η οποία διαστέλλεται και συστέλλεται 3 φορές. Για 2,5 ώρες μετά τη σύγκρουση καίγονταν η μηχανή και τα 3 πρώτα βαγόνια του επιβατικού τρένου, τα οποία δεν τηρούσαν τις σύγχρονες ευρωπαϊκές προδιαγραφές πυρασφάλειας και τα υλικά κατασκευής τους δεν ήταν πυράντοχα, παρόλο που είχαν άδεια κυκλοφορίας από τη Ρυθμιστική Αρχή Σιδηροδρόμων ΡΑΣ και την European Union Agency for Railways ERA. Για 2,5 ώρες τα σωστικά συνεργεία αδυνατούσαν να προσεγγίσουν, αναμένοντας την κατάσβεση της πυρκαγιάς. Τραγικός ο απολογισμός του εγκλήματος. 57 νεκροί, 27 εκ των οποίων απανθρακωμένοι. Τα θύματα είναι ως επιτοπλίστο νέα παιδιά. Το νεότερο θύμα είναι 15 χρονών, ενώ 31 από τα θύματα είναι κάτω από τα 30 έτη. Μεγάλη όμως και η απώλεια για την φοιτητική κοινότητα της Θεσσαλονίκης. Χάθηκαν 16 φοιτητές και φοιτήτριες του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου, του Πανεπιστήμιου Μακεδονίας και του Διεθνούς Πανεπιστημίου. Τα παιδιά αυτά που ανέβηκαν στο ασφαλέστερο μεταφορικό μέσο δεν θα εμφανιστούν ποτέ ξανά στα αμφιθέατρα, στα εργαστήρια, στα αναγνωστήρια, στους διαδρόμους των σχολών τους,
δεν θα πάρουν ποτέ το πτυχίο τους, δεν θα σταδιοδρομήσουν, δεν θα εκπληρώσουν ποτέ τα όνειρά τους. Ήταν νέα παιδιά, χαρούμενα, γεμάτα δίψα για ζωή. Οι αποσκευές τους γεμάτες όνειρα για το μέλλον τους. Μέλλον αλίμονο, πολύ σύντομο. Μέλλον που σταμάτησε στις 28 Φεβρουαρίου, λίγο μετά τα μεσάνυχτα κοντά στα τέλη, εξαιτίας της εγκληματικής κρατικής αμέλειας, της αδιαφορίας και της διαφθοράς, που δολοφόνησε 57 αθώους συνανθρώπους μας και τραυμάτισε 182 τραυματίες, μερικούς εκ των οποίων πολύ σοβαρά. Ένας από αυτούς τους τραυματίες, ο Γεράσιμος Γεωργιάδης, βρίσκεται ακόμα σε κομματώδη κατάσταση και δίνει με την οικογένειά του έναν αγώνα που τον υποχρέωσαν να δίνει επί 2 χρόνια και ποιος ξέρει για πόσο ακόμα. Την επόμενη μέρα, ο Πρωθυπουργός σε διάγγελμά του, προσπαθώντας να εξαιρέσει από τις ποινικές ευθύνες τις εποπτεύουσες κυβερνητικές αρχές, τους υπουργούς και στελέχη των Υπουργείων, έσκεψε να αποδώσει το δυστύχημα σε τραγικό ανθρώπινο λάθος. Υποσχέθηκε ότι θα κάνει τα πάντα για να διαλευκανθούν πλήρως τα αίτια και να τιμωρηθούν οι υπεύθυνοι και να ολοκληρωθούν τα απαιτούμενα έργα για ένα ασφαλή σιδηρόδρομο. Με συγχωρείτε. Αργότερα, κυβερνητικά στελέχη απέδωσαν το δυστύχημα και σε παραβάσεις του Γενικού Κανονισμού Κυκλοφορίας του ΟΣΕ. Από το σύνολο της μέχρι τώρα έρευνας όμως προκύπτει ότι την ημέρα της τραγωδίας στο επίμαχο τμήμα Δομοκός Πλατή δεν λειτουργούσε κανένα από τα 4 συστήματα ασφαλείας. Σύμφωνα με πραγματογνώμονες αλλά και μάρτυρες στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής, έστω και ένα από αυτά τα συστήματα ασφαλείας να λειτουργούσε, η σύγκρουση θα είχε αποτραπεί. Αν λειτουργούσε το στοιχειώδες, η φωτοσήμανση, η επιβατική αμαξοστοιχεία δεν θα είναι με κόκκινο φωτόσημο στη γραμμή καθόδου που ήταν ήδη κατηλημένη από την εμπορική. Αν λειτουργούσε η τηλεδιοίκηση, η χάραξη του δρομολογίου της επιβατικής θα γινόταν από τον κεντρικό χειριστή και θα διαβιβάζονταν απλά και μόνο για εκτέλεση στον άπειρο σταθμάρχη άριστας. Αν λειτουργούσε το σύστημα επικοινωνίας DSMR, ο μηχανοδηγός της επιβατικής θα είχε τη δυνατότητα να επικοινωνήσει με τον μηχανοδηγό του αντίθετα κινούμενου εμπορικού σειρμού και να συνειδητοποιήσουν και οι δύο ότι βρίσκονται σε πορεία σύγκρουσης. Τέλος, αν λειτουργούσε το ETCS, το οποίο δεν λειτουργήσε ποτέ στη χώρα μας, θα έμπαινε ο μηχανοδηγός της επιβατικής με κόκκινο φωτόσημο στη γραμμή καθόδου, το τρένο θα φρέναρε αυτόματα ώστε να μην επιτρέψει την κίνησή του σε κατηλημμένη γραμμή. Στην έλλειψη των συστημάτων ασφαλείας προστίθεται και η σταδιακή κατάργηση προϋπαρχουσών δικλείδων ασφαλείας, όπως ο προϊστάμενος της αμαξοστοιχείας και το κέντρο παρακολούθησης της Καρόλου, που είχε αποτρέψει παλαιότερα αντίστοιχα συμβάντα με αυτό τον τεπών, όπως καταγράφηκε στα πρακτικά της Εξεταστικής Βουλής. Επίσης, η τραγική μείωση του ανθρώπινου δυναμικού είχε ως αποτέλεσμα την υποστελέχωση. Εξαιτίας της, από τον Ιούνιο του 2015, η νυχτερινή βάρδια στο σταθμό της Λάρισσας διεξάγεται από ένα μόνο σταθμάρχη, καθώς καταργήθηκε ο δεύτερος λόγω έλλειψης προσωπικού. Και αντί για προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, γίνονται προσλήψεις συμβασιούχων, εργαζόμενοι στην κέρια θέση του σταθμάρχη με μπλοκάκια. Την τελευταία δεκαετία, το προσωπικό του ΟΣΕ μαζί με τους συμβασιούχους ήταν διαχρονικά κάτω από το 50% του προβλεπόμενου από το οργανόγραμμά του. Ελλείψη συστημάτων ασφαλείας, ο Γενικός Κανονισμός Κυκλοφορίας αποτελεί τη μοναδική ασφαλιστική δικλείδα. Μπορεί όμως να εφαρμοστεί με λιγότερο από το μισό προβλεπόμενο προσωπικό. Είναι ικανή συνθήκη ασφαλούς κυκλοφορίας ή βεβαιότητα επικίνδυνης λειτουργίας. Με συγχωρείτε. Όπως αναφέρεται στο πόρισμα της Εξεταστικής Επιτροπής Γεραπετρίτη, ο μοιραίος σταθμάρχης
η μετάταξη του οποίου στη συγκεκριμένη θέση ήταν προδήλως παράνομη, είχε λάβει ελλειπή και ανυπαρκή εκπαίδευση σύμφωνα με τη ρυθμιστική αρχή σιδηροδρόμων ΡΑΣ. Το δεδομένο είναι ότι ο σταθμάρχης είχε ελάχιστη εμπειρία, ένα μήνα μόνο, κυρίως από το σταθμό της Καλαμπάκας, στον οποίο διακινούνταν μόλις 2 τρένα ημερησίως. Είχε αναλάβει υπηρεσία ως βραδινός σταθμάρχης στη Λάρισα 5 μέρες μόνο πριν. Να σημειωθεί ότι ο πρώην πρόεδρος της ΡΑΣ, Βασίλης Διαμαντής, στην κατάθεσή του στην Εξεταστική Επιτροπή της Βουλής, δήλωσε ότι για να τοποθετηθεί κάποιος σταθμάρχης στον νευραλγικό σταθμό της Λάρισσας πρέπει να έχει τουλάχιστον 5 χρόνια εμπειρία. Τελευταία φωνική παράμετρος, η ύπαρξη παράνομων μαύρων βαγονιών και βαγονιών φαντασμάτων που μεταφέρουν λαθρέα εμπορεύματα με αδήλωτα βαγόνια. Η ύπαρξη αυτών των βαγονιών αποκαλύφθηκε με το σιδηροδρομικό ατύχημα στο Πράλο τον Ιούνιο του 2008. Στο σημείο του δυστυχήματος μετέβησαν άντρες της αστυνομίας, της πυροσβεστικής, του στρατού, της Ελένη Τρέν και του ΕΚΑΒ για την κατάσβεση της φωτιάς, τη διάσωση των τραυματιών και την ανάσυρση των θυμάτων. Την 1η Μαρτίου, δυστυχώς, απορρίφθηκε από την πυροσβεστική η πρόταση ιδιωτικής εταιρείας να διαθέσει δωρεάν ειδικά εκπαιδευμένα στην ανέβρεση νεκρών σκυλιά. Την ίδια ημέρα, σε συνεδρίαση του Συντονιστικού Οργάνου Πολιτικής Προστασίας, κυβερνητικοί παράγοντες όπως ο Υπουργός Πρωθυπουργού Χρήστος Τριαντόπουλος, ο αόρατος Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Υπουργών και Μεταφορών Γιάννης Τσιφαράς, ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας Κώστας Αγοραστός και οι αξιωματούχοι της αστυνομίας, της πυροσβεστικής, της αεροπορίας και του στρατού έλαβαν αποφάσεις για άμεσες ενέργειες, όπως το ξεβάζωμα και στη συνέχεια το βάζωμα, που οδήγησαν στην εγκληματική αλλίωση του τόπου του δυστυχήματος. Σκόρπισαν με φορτηγά σε άγνωστη τοποθεσία το χώμα που ήταν ποτισμένο με το υλικό που προκάλεσε τη φωτιά, ανακατεμένο με συντρίμμια των αμαξοστοιχειών και με ό,τι απέμεινε από τα σώματα των νεκρών μας και την τέφρα τους, παρόλο που μία επιβάτης, η 23χρονη Εριέτα Μόρχο, αγνοούνταν. Βέβαιος κάψιμο στο χώμα των νεκρών μας και διασκορπισμός του σε διάφορα σημεία για να προστατευτούν οι ένοχοι. Την βορυχία, ύβρις προς τους νεκρούς μας. Ακολούθως, ο χώρος τρώθηκε με κροκάλα, χαλίκι, άμμο και πίσα, διαδικασία που στην επιστημονική βιβλιογραφία συναντάται ως μέθοδος απορρίπανσης εδάφους. Απώλεια πολύτιμων δεδομένων που θα βοηθούσαν στη διερεύνηση των αιτιών της ανάφλεξης και κατ' επέκταση στην αποσόβηση αντίστοιχου δυστυχήματος στο μέλλον. Αυτό το τελευταίο είναι κεφαλαιόδους σημασίας και γι' αυτό επιβάλλονται οι ενδελεχείς και χρονοφόρες διερευνήσεις αεροπορικών και σιδηροδρομικών δυστυχημάτων παντού στον κόσμο. Παντού εκτός από εδώ. Και αυτό μπορεί να νοηθεί και σαν έγκλημα απέναντι στις επόμενες γενιές. Τα βαγόνια μεταφέρθηκαν προς φύλαξη σε ανοιχτό χώρο που ανήκει στον υπόδικο ΟΣΕ, στο αμαξοστάσιο στο Κουλούρι, 15 χιλιόμετρα μακριά από τον τόπο του δυστυχήματος. Η φύλαξη δηλαδή των τεκμηρίων ανατέθηκε στον υπόδικο. Για τις ενέργειες αυτές δεν υπήρξε καμία εισαγγελική εντολή, αλλά δεν υπήρξε και καμία απολύτως αντίδραση, ούτε έγινε και καμία παρέμβαση εκ μέρους των εισαγγελικών αρχών για να διατηρηθεί αναλύωτος ο χώρος του εγκλήματος για όσο διαρκεί η διερεύνησή του. Μόνο μετά από μηνύσεις συγγενών των θυμάτων και όχι από αυτοεπάγγελτες ενέργειες της ανάκρισης, ασκήθηκαν από την εισαγγελία Λάρισσας ποινικές διώξεις για την αλλίωση του τόπου της μάρτυρας, όταν ο ειδικός εφέτης ανακριτής στα ερωτήματά μας γιατί και πώς επιτράπηκε η αλλίωση του χώρου, μας απαντούσε «κάντε μήνυση». Και δεν ήταν η πρώτη φορά που υποδείχνει σε εμάς τους συγγενείς να προβούμε σε μία ενέργεια που όφιλε αυτεπαγγέλτος να κάνει ο ίδιος ή η εισαγγελία. Μάλιστα και ο κύριος Τακλίδης βρίσκονταν στον ίδιο χώρο όταν ο εφέτης ανακριτής μας προέτρεπε να κάνουμε μήνυση. Θυμίζω ότι ο Υπουργός Δικαιοσύνης, Γιώργος Φλωρίδης,
Στο ίδιο πνεύμα ασέβειας προς τους νεκρούς μας και προς εμάς, είπε για το πάζωμα επιλέξει. Όποιος μιλάει για το πάζωμα είναι για τα πάζα. Όταν ήδη η υπόθεση αυτή αποτελεί αντικείμενο ξεχωριστής ποινικής δικογραφίας, με κατηγορούμενους για παράβαση καθήκοντος τον Περιφερειάρχη και υψηλόβαθμα στελέχη της αστυνομίας, της πυροσβεστικής και της πολιτικής προστασίας. Μετά από επίμονες προσπάθειες των συγγενών των θυμάτων, εντοπίστηκε ότι κατά το ξεβάζωμα τα χώματα μεταφέρθηκαν σε πολύ κοντινή απόσταση στο ιδιωτικό αμμορυχείο του ιδιοκτήτη της επιχείρησης, στον οποίο ανατέθηκε η αποκατάσταση του χώρου του δυστυχήματος. Τα ειδικά εκπαιδευμένα σκυλιά, η χρησιμοποίηση των οποίων εγκρίθηκε μετά από μήνες, εντόπισαν στοιχεία DNA των θυμάτων, όπως τμήμα γνάνθου, στο χώρο φύλαξης των συντριβιών και στο αμμορυχείο. Από αυτά ταυτοποιήθηκαν ελάχιστα. Τα υπόλοιπα 100 περίπου δείγματα βρίσκονται αποθηκευμένα στο γραφείο του ανακριτή, παρά τα αιτήματά μας να σταλούν σε εξειδικευμένα εργαστήρια στο εξωτερικό για να γίνει ταυτοποίησή τους. Οι ιατροδικαστές δεν μετέβησαν ποτέ στον τόπο του δυστυχήματος για να δώσουν σαφείς οδηγίες, αλλά και να διενεργήσουν την προβλεπόμενη αυτοψία. Ως εκ τούτου, δεν υπάρχουν πληροφορίες για τα σημεία στα οποία βρέθηκαν οι σωροί. Δεν έγιναν νεκροτομές, ούτε τοξικολογικές εξετάσεις και οι ιατροδικαστικές εκθέσεις είναι ελλειπείς. Μονταρισμένες ηχητικές συνομιλίες του σταθμάρχη Λάρισσας με μηχανοδηγό άλλης αμαξοστοιχείας και όχι της επιβατικής διέρευσαν στα μέσα μαζικής ενημέρωσης πολύ πριν κατασχεθούν όλα τα ηχητικά δεδομένα σε μια προσπάθεια ενίσχυσης του αφηγήματος του ανθρώπινου λάθους. Με καθυστέρηση 4 εβδομάδων, κλιμάκιο του Γενικού Χημείου του Κράτους μετέβη στον αλλοιωμένο πλέον από τον πάζωμο τόπο του δυστυχήματος για τη συλλογή δειγμάτων εδάφους για χημική ανάλυση. Σε 9 από τα δείγματα βρέθηκαν οι αρωματικοί υδρογονάνθρακες ξυλόλιο, τολουόλιο και βενζόλιο, που είναι ιδιαίτερα έφλεκτοι. Το βράδυ του δυστυχήματος, άμεσα ορίστηκαν από την Εισαγγελία Πρωτοδικών Λάρισσας 2 πραγματογνώμονες, για τους οποίους αργότερα ψηφίστηκε από τη Βουλή το καταδίωκτό τους. Οι ειδικότητές τους, μηχανολόγος μηχανικός και ηλεκτρολόγος μηχανικός, και η εντολή τους να διερευνήσουν τα αίτια του δυστυχήματος σχετικά με την κατάσταση του σιδηροδρομικού δικτύου και των συστημάτων ασφαλείας. Παρόλο που στην εισαγγελία εντολή που τους δίνεται περιέργως δεν γίνεται καμία αναφορά για διερεύνηση της έκρηξης και της φωτιάς, ως εάν να μην υπήρξε έκρηξη, πυρκαγιά και 27 αποανθρωπωμένα θύματα, οι πραγματογνώμονες, αν και δεν έχουν την απαιτούμενη επιστημονική λόγω ειδικότητας γνώση, στο πόρισμά τους, επίσης περιέργως, αποφάνθηκαν και για το θέμα αυτό, αναφέροντας ότι οφείλονται στα έλαια σιλικόνης των μετασχηματιστών των 3 ηλεκτρομηχανών. Στα ίδια συμπεράσματα καταλήγει στο πόρισμά της και η τετραμελής ομάδα χαμηλόβαθμων πυραγών της πυροσβεστικής, ενώ η αρχική έκθεση αυτοψίας της πυροσβεστικής ήταν μόλις 1 σελίδα και δεν είχε γίνει αποδεκτή από τον ανακριτή. Όμως, σύμφωνα με τεχνικές εκθέσεις τουλάχιστον 4 διαφορετικών τεχνικών συμβούλων, τα έλαια σιλικόνης είναι αδύνατο να προκαλέσουν το φαινόμενο της πυρόσφαιρας που είδαμε. Σε συνδυασμό με τα ευρύτηματα του Γενικού Χημείου του Κράτους, η πυρόσφαιρα και η πυρκαγιά που ακολούθησε πρέπει να ήταν αποτέλεσμα έκρηξης φορτίου αρωματικών υδρογονανθράκων. Μετά από συνεχή αιτήματα των συγγενών και με καθυστέρηση 1 έτους, το Μάρτιο του 2024 ανατέθηκε σε καθηγητή του Μετσόβιου Πολυτεχνείου Χημικό Μηχανικό να αποφανθεί σε διάστημα 2 μηνών αν τα έλαια σιλικόνης μπορούν να προκαλέσουν τέτοια ανάφλεξη και πυρκαγιά. Ακόμα και σήμερα, 12 μήνες μετά, δεν κατατέθηκε το πόρισμά του. Επίσης, σήμερα ανακοινώθηκε το πόρισμα για το δυστύχημα του Εθνικού Φορέα Διερεύνησης Αεροπορικών και Σιδηροδρομικών Δυστυχημάτων, ΕΟΔΑΣΑΜ, ο οποίος σημειωτέως στελεχώθηκε 9 μήνες μετά το δυστύχημα.
Επειδή βίντεο που κατασχέθηκαν ήταν μόνο από τους σταθμούς που διήλθε η επιβατική αμαξοστοιχεία, χρειάστηκε να υποβληθούν επανειλημμένα αιτήματα από τους συγγενείς για την αναζήτηση του υλικού των καμερών της εμπορικής αμαξοστοιχείας. Οι σκληροί δίσκοι στάλθηκαν στον ανακριτή από την υπεύθυνη εταιρεία μόλις περί τα μέσα Αυγούστου 2023, όταν οι συνεχείς επανεγγραφές είχαν σβήσει τα αρχεία της 28ης Φεβρουαρίου. Οι δίσκοι στάλθηκαν σε ειδικά εργαστήρια της Αγγλίας και της Αμερικής, χωρίς όμως να γίνει ανάρτηση των δεδομένων, ενώ μόλις το φθινόπωρο του 2024, 1,5 χρόνο μετά, διαπιστώθηκε ότι αντί του εμπορικού σταθμού, το υλικό που είχε σταλεί στον ανακριτή αφορούσε τον επιβατικό σταθμό. Ενώ λοιπόν επί 2 χρόνια ολόκληρη η Ελλάδα βοά για την ανάγκη να βρεθεί οπτικό υλικό της εμπορικής αμαξοστοιχείας, ο ΟΣΕ απαντά ότι δεν υπάρχει τέτοιο υλικό γιατί δεν όφιλε να το διατηρήσει πέραν των 15 ημερών. Το δε αίτημα του ανακριτή είχε υποβληθεί στον ΟΣΕ με σημαντική καθυστέρηση. Ξαφνικά όμως, μόλις πριν από 1 μήνα, η εταιρεία Interstar Security, υπεύθυνη της διαχείρισης των καμερών του ΟΣΕ, ανέσυρε από τον κάθο ανακύκλωσης κάποιου υπολογιστή της και παρέδωσε στην ανάκριση, αφού όμως προηγουμένως το διακίνησε σε δημοσιογράφο της αριστείας της, 3 βίντεο της εμπορικής αμαξοστοιχείας, όπου δεν διακρίνεται παράνομο φορτίο. Οι δικαστικοί πραγματογνώμονες διαβεβαίωσαν ότι το τρένο που εμφανίζεται έχει την ίδια σύνθεση με την εμπορική αμαξοστοιχεία, ενώ αναμένουμε τη Διεύθυνση Εγκληματολογικών Ερευνών να αποφανθεί για την γνησιότητα του βίντεο. Και ενώ η προσοχή όλων έχει αποπροσανατολιστικά στραφεί μόνο στην έκρηξη και τη φωτιά, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τα πρωτογενή αίτια του δυστυχήματος ήταν η έλλειψη συστημάτων ασφαλείας και η τραγική κατάσταση του ελληνικού σιδηρόδρομου. Η έκρηξη είναι δευτερογενές γεγονός. Δεν θα συνέβαινε αν δεν συγκρούονταν τα τρένα, είτε μεταφέρονταν είτε όχι έφλεκτα υλικά, είτε καίγονται είτε όχι τα έλαια σιλικόνης. 2 μήνες πριν δημοσιοποιήθηκαν οι κλήσεις 2 κινητών τηλεφώνων θυμάτων προς τον αριθμό έκτακτης ανάγκης, το 112. Από τα αρχεία αυτά διαπιστώσαμε ότι υπήρχαν επιβάτες που επιβίωσαν τη σύγκρουση, αλλά πέθαναν από ασφυξία εξαιτίας της έλλειψης οξυγόνου, απόρρια της ανάφλεξης, είτε κάηκαν ζωντανοί από τη φωτιά που ακολούθησε. «Δεν έχω οξυγόνο», ακούγεται να φωνάζει απεγνωσμένα η νεαρή επιβάτης. 1 χρόνο πριν συστάθηκε Εξεταστική Επιτροπή για την διερεύνηση των αιτιών του δυστυχήματος. Εξεταστική παροδία. Με οργή και ανανάκτηση παρακολουθούσαμε το Προεδρείο αλλά και τους βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος να αποκλείουν βασικούς μάρτυρες, να κατευθύνουν, να επιτίθενται λεκτικά ή να διακόπτουν μάρτυρες, καθώς και να προστατεύουν πολιτικά πρόσωπα που είχαν κληθεί να καταθέσουν. Τα δε πορίσματα, όσα και τα κόμματα που συμμετείχαν. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, σε πρόσφατη συνέντευξή του, ανέφερε ότι η εξεταστική δεν ήταν η καλύτερη στιγμή της κυβέρνησης, παρόλο βέβαια που τα μέλη της ανταμείφθηκαν για τις υπηρεσίες της, γι' αυτό άλλωστε και ο πρόεδρος της την χαρακτήρισε γουρλίδικη. Σύντομα πρόκειται να συζητηθεί η σύσταση προανακριτικής επιτροπής για να διερευνήσει τις ευθύνες πολιτικών προσώπων, τα οποία καλύπτονται από τη βουλευτική ασυλία και τον νόμο περί ευθύνης υπουργών. Δυστυχώς, παρόλο που το 2019 ψηφίστηκε η συνταγματική αναθεώρηση για την κατάργησή της, εκκρεμεί η ψήφιση του αντίστοιχου εφαρμοστικού νόμου. Καλούμε λοιπόν την κυβέρνηση να προτείνει με τη διαδικασία του κατεπήγοντος την ψήφιση του εφαρμοστικού νόμου, όπως άλλωστε υποσχέθηκε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Παύλος Μαρινάκης και όπως έχει κάνει στο πρόσφατο παρελθόν για άλλα θέματα ίσονος σημασίας, έτσι ώστε να μην υπάρχει ο κίνδυνος παραγραφής των αδικημάτων των πολιτικών προσώπων μετά την λήξη της τρέχουσας συνόδου της Βουλής, δηλαδή τον προσεχή Ιούνιο ή Οκτώβριο.
Στην περίπτωση αυτή που η κυβέρνηση τηρήσει τη δέσμευσή της και φέρει προς ψήφιση τον εφαρμοστικό νόμο, αυτονόητα αναμένουμε την ομόφωνη ψήφισή του από όλα τα κόμματα. Μόνον έτσι ίσως περισσωθεί όση από την ελάχιστη αξιοπιστία έχει το πολιτικό μας σύστημα. Η μη ολοκλήρωση της Σύμβασης 717 διερευνήθηκε και από την Ευρωπαία Εισαγγελέα. Τον Ιούνιο 2024 παραπέμφθηκαν 26 κατηγορούμενοι, ανάμεσά τους και πολιτικά πρόσωπα. Η δίωξη διαβιβάστηκε μέσω του Αρείου Πάγου στη Βουλή, αλλά δεν έχει συζητηθεί ακόμα. Επίσης, από τους κατηγορούμενους ζητήθηκε να καταβάλουν εγγυήσεις της τάξης των εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ από την Ευρωπαία Εισαγγελέα, οι περισσότερες όμως στη συνέχεια περιορίστηκαν σημαντικά από την ελληνική δικαιοσύνη. Ύστερα από 2 χρόνια διερεύνησης από τον ανακριτή, κλήθηκαν και εξετάστηκαν 41 κατηγορούμενοι. Κατηγορούνται για το κακούργημα της διατάραξης της δημόσιας συγκοινωνίας και το πλημέλημα της ανθρωποκτονίας του θανάτου του 57, ανθρωποκτονία από αμέλεια. Μόνο 2 άτομα έχουν προφυλακιστεί, τα οποία αποφυλακίστηκαν εφόσον παρήλθε το ανώτατο προβλεπόμενο όριο των 18 μηνών προφυλάκησης. Τα δε 2 στελέχη της Hellenic Train, παρόλο που έχουν τις ίδιες ευθύνες με τα στελέχη του ΟΣΕ για την μη ασφαλή διακίνηση των σειρμών, κατηγορούνται μόνο για ανθρωποκτονία από αμέλεια, δηλαδή πλημέλημα. Το αίτημά μας για αναβάθμιση της κατηγορίας σε κακούργημα απορρίφθηκε. Είναι άξιο απορίας ότι με τόσα στοιχεία δεν μπορεί να στοιχειοθετηθεί και για τα στελέχη της Hellenic Train το κακούργημα της διατάραξης της δημόσιας συγκοινωνίας. Τέλος, να επισημάνω ότι κανένας από τους κατηγορούμενους δεν τέθηκε σε αργία, όπως ορίζει ο Δημοσιοϊπαλληλικός Κώδικας. Όλο αυτό το διάστημα παρέμειναν στην υπηρεσία τους, έχοντας πρόσβαση σε όλα τα έγγραφα που ενδεχομένως τους ενοχοποιούν. Ακόμη και η πρόεδρος της ΡΑΣ, η Ιωάννα Θιαπαρίκου, που παρόλα τα πιστοποιητικά ασφαλείας που εξέδιδε για τα ελληνικά τρένα φτάσαμε στο τραγικό δυστύχημα, παραμένει στη θέση της. Συνεχίζει να εγγυάται την ασφάλεια των σιδηροδρομικών μετακινήσεων. Η σύγκρουση των τρένων στα Τέμπη αποκάλυψε με τον δραματικότερο τρόπο τη μη λειτουργία των συστημάτων ασφαλείας και τις συνέπειες της μη υλοποίησης συμβάσεων εκατοντάδων εκατομμυρίων ευρώ που αφορούσαν την ανάταξη του άξονα Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Το γεγονός αυτό, συνδυαζόμενο με την πολιτική υποχρηματοδότησης και υποστελέχωσης, καταργούσε κάθε δικλείδα ασφαλείας. Δεν υπήρχε καμία απολύτως διαχείριση κινδύνου. Το κόστος κόντρα στην ασφάλεια της ανθρώπινης ζωής. Τα προβλήματα στο σιδηρόδρομο παραμένουν. Πολύ συχνά ακούμε για δρομολόγια τρένων που σταμάτησαν, για παρολίγο τραυματισμούς επιβατών, εκτροχιασμούς, ακόμη και συγκρούσεις που αποφεύθηκαν την τελευταία στιγμή. Από το δυστύχημα αυτό δεν αναδείχθηκε μόνο η προχειρότητα, η διαφθορά και η διαχρονική ανεπάρκεια θεσμών και οργάνων, αναδείχθηκε επίσης και η προχωρημένη σύψη ενός παροχημένου και βαθιά κομματικού κράτους, που με την ευθύνη της εκάστοτε κυβέρνησης και των αδρανών πολιτών, καλούμαστε σήμερα εμείς να αντιμετωπίσουμε ένα τέρας. Η αρχή έγινε και ας συνεχιστεί αύριο με την ειρηνική συμμετοχή όλων μας στις πορείες και τις εκδηλώσεις μνήμης των αδικοχαμένων θυμάτων του δυστυχήματος των Τεμπών. 2 χρόνια μετά το έγκλημα ζητάμε πλήρη διαλεύκανση όλων των πτυχών του εγκλήματος από τις δικαστικές αρχές. Απόδοση ευθυνών σε όλους τους υπεύθυνους, όσο ψηλά και αν βρίσκονται, χωρίς την απαράδεκτη κάλυψη της υπουργικής ασυλίας για τα πολιτικά πρόσωπα, για να μην επαναληφθεί το έγκλημα των Τεμπών, για να υπάρχει ασφάλεια στα μέσα μεταφοράς, για να μετράει η ζωή περισσότερο από το κόστος. Σας ευχαριστώ.
να πούμε τα πράγματα με το όνομά τους. Η σημερινή λειτουργία του σιδηροδρόμου δεν έχει ιστορικό προηγούμενο. Αποτελεί κοινή διαπίστωση και κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει την άσχημη κατάσταση που βρίσκεται η λειτουργία του σιδηροδρόμου, το επίπεδο της οποίας 24 μήνες μετά βρίσκεται δυστυχώς σε πολύ χειρότερη κατάσταση. Τα ατελείωτα καθημερινά σχεδόν συμβάντα το επιβεβαιώνουν. Ακούγοντάς μας κάποιος, ακόμη και σήμερα, μπορεί ίσως να σκεφτεί ότι κινδυνολογούμε. Σίγουρα όμως πολλοί αυτό θεωρούσαν, αυτό τουλάχιστον μας έλεγαν, όταν πολλοί πριν από το τραγικό έγκλημα στα Τέμπη προειδοποιούσαμε για αυτό που σύντομα θα ακολουθούσε. Οι προειδοποιήσεις αυτές δυστυχώς αγνοήθηκαν. Η ευθύνη μας απέναντι στο ευρωπαϊκό κοινό, απέναντι στους εργαζόμενους που εκπροσωπούν στο σιδηρόδρομο και τον ελληνικό λαό είναι πολύ μεγάλη. Οφείλουμε να πούμε την αλήθεια. Όπως δεν κρύψαμε τότε, το ίδιο κάναμε και τώρα. Η ασφάλεια δεν είναι κάτι αόριστο, κάτι ασαφές. Αυτή καθορίζεται και διασφαλίζεται από βασικούς παράγοντες όπως η κατάσταση της υποδομής του δικτύου, η τοποθέτηση και η ολοκληρωμένη λειτουργία των συστημάτων ασφαλείας, η αξιόπιστη, πλήρη, απρόσκοπτη και διάλεκτη επικοινωνία, το αξιόπιστο σύγχρονο τροχαίο υλικό που να τηρεί τους όρους ασφάλειας, σύγχρονες ασφαλείς εγκαταστάσεις για την συντήρηση του τροχαίου υλικού, επαρκή προσωπικό με ολοκληρωμένη εκπαίδευση και πιστοποίηση σε όλες τις ειδικότητες και τα επίπεδα λειτουργίας. Και βεβαίως η ασφαλή φύλαξη των ισόρροπων διαβάσεων. Τι όμως από όλα αυτά έχει εξασφαλιστεί σήμερα? Τίποτα. Ό,τι είναι αναγκαίο για να εξασφαλίσει τις σύγχρονες φθηνές και ποιοτικές και ασφαλείς μεταφορές θεωρείται κόστος, τόσο από το δημόσιο ΟΣΕ, όσο και από τον ιδιώτη ιδιοκτήτη της Hellenic Train και δεν υλοποιείται. Έτσι, συνεχίζουν να θέτουν σε κίνδυνο και τους εργαζόμενους και τους επιβάτες. Αν ρωτούσε κάποιος, έχουν αντιληφθεί, γνωρίζουν τι συμβαίνει σήμερα? Απαντάμε απόλυτα. Όπως γνώριζαν τα πάντα με κάθε λεπτομέρεια πριν, το ίδιο πολύ καλά γνωρίζουν και τώρα. Βρίσκουν χρήματα να διατίθενται οπουδήποτε αλλού, αλλά δεν βρίσκουν όμως χρήματα για την ασφάλεια της ζωής μας, γιατί αποδεικνύεται ότι δεν την θεωρούν προτεραιότητα. Φαντάζομαι εντυπωσιακές οι δηλώσεις που γίνονται από τους αρμόδιους για την θεαματική βελτίωση της υποδομής και της λειτουργίας. Ας πλησιάσουμε όμως την εικόνα αυτή για να δούμε καλύτερα ποια είναι η κατάσταση. Βασικά σημεία της οποίας είναι και τα εξής. Σε ό,τι αφορά τα αναγκαία έργα, η σχέση των κατασκευαστικών ομίλων με το κράτος παραμένει αμετάβλητη, όπως και πριν από το τέλος. Το αέναο φαγοπότη εις βάρος της ολοκλήρωσης των έργων συνεχίζει να υπονομεύει την ασφάλεια. Αν δει κάποιος τι γίνεται στα δύο έργα που εξελίσσονται στην Αθήνα, στο σταθμό Λαρίσσης και στην επιλογιοποίηση της γραμμής στα Σαπόλια, μπορεί να φανταστεί τι θα γίνει και στην ανάταξη του δικτύου στη Θεσσαλία. Από τα 750 περίπου χιλιόμετρα του ενεργού εναπομείνοντα σιδηροδρομικού δικτύου, στα 190 από αυτά, τα τρένα κινούνται χωρίς φωτοσήμανση και αντικειμενικά δεν φαίνονται από καμία διαχείριση. Η επικοινωνία από το 2006, που άρχισε να εγκαθίσταται, 19 χρόνια μετά παραμένει προβληματική σε αρκετά τη σημεία. Το ATCS από το 2017 ξεκίνησε, 18 χρόνια μετά, έχει εγκατασταθεί μόλις το 64% πάνω στο τροχαίο υλικό και αντίστοιχα περίπου και η τοποθέτησή του στα συστήματα επί της γραμμής. Αν όμως ολοκληρωθεί, άγνωστο τότε το ενδιάμεσο κομμάτι στη Θεσσαλία, αν δεν ολοκληρωθεί, δεν είναι εφικτό να λειτουργήσει προκειμένου να προσφέρει την αναγκαία ασφάλεια. Το τροχαίο υλικό που κινείται πάνω σε αυτό το δίκτυο έχει ζωή μεταξύ 30 και 50 χρόνων. Αντικειμενικά έχει εξοδοθεί και η παλαιότητά του το καθιστά πολύ δύσκολο να συντηρηθεί. Η Hellenic Train δεν το καθιστά, αντικαθιστά γιατί αυτό έχει κόστος. Όσο για τα βαγόνια με τα οποία πραγματοποιούνται τα ευρωπαϊκά δρομολόγια έχουν κατασκευαστεί
με τις ίδιες προδιαγραφές λειτουργίας και πυρασφάλειας όπως αυτά που καίγονταν για ώρες ολόκληρες. Μελέτη που έγινε για την αναβάθμιση τους απορρίφθηκε και αυτή για λόγους κόστους. Τα βαγόνια αυτά, πρέπει να πούμε, έχουν την αδειοδότηση από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Συνδρόμων και φυσικά από τη ΡΑΣ. Και τέλος, το προσωπικό στα 2 αυτά χρόνια μειώθηκε δραματικά ακόμα περισσότερο τόσο στην ΟΣΕ όσο και στη Hellenic Train. Μέσα σε αυτή την πραγματική εικόνα λειτουργίας του σιδηροδρόμου μετράμε πραγματικά δεκάδες εργατικά ατυχήματα. Το τελευταίο το είχαμε χθες το πρωί. Στα 2 χρόνια αυτά καταγράφηκαν 13 πρόδρομα συμβάντα, μεταξύ των οποίων 4 εκτροχιασμοί εμπορικών αμαξιτιών και 2 συμβάντα, το ένα στην Αθήνα και το άλλο πρόσφατα στην Ιερία, όπου 2 επιβατικά τρένα βρέθηκαν ξανά στην ίδια γραμμή σε τροχιά σύγκρουσης. Να γιατί αγωνιούμε, να γιατί προβάλλουμε και αναδεικνύουμε τα κενά στην ασφάλεια. Επιτρέψτε μου σε αυτή την τοποθέτηση να προσθέσω και κάποια ακόμη που θεωρώ ακόμα πολύ σημαντικό. Τις εγκληματικές ευθύνες για το πώς τις χειρίστηκαν στις φωτιές, στις πλημμύρες και τη μεγάλη απώλεια ανθρώπινων ζώων τη χρέωσαν στην κλιματική αλλαγή. Σε ό,τι αφορά μας στο σιδηρόδρομο, δεν μπορούν να ισχυριστούν το ίδιο όσο και αν προσπαθούν. Δεν θα πάθουμε μαζική αμνησία. Η δομική κατάρρευση του σιδηροδρόμου δεν έγινε ξαφνικά εκείνη τη μοιραία νύχτα. Από την επόμενη μέρα του εγκλήματος και με κάθε τρόπο επιχειρείται να αποκοπεί το τραγικό αποτέλεσμα από την αιτία που την προκάλεσε. Είναι αναμφίβολα εξορκιστικός ο τρόπος των χειρισμών που έγιναν και γίνονται συνολικά, προκειμένου να συγκαλυφθεί το έγκλημα. Ακόμη πιο έντονη και μεθοδική είναι η προσπάθεια να συγκαλυφθούν οι αιτίες που οδήγησαν σε αυτό. Η απελευθέρωση των συνολικών μεταφορών, που είχε στόχο το αγαθό της μετακίνησης να το κάνει εμπόρευμα, πώς εξελίχθηκε. Έκανε τον διαχωρισμό της υποδομής από την επιβατική και εμπορική εκμετάλλευση για να δώσει τη δυνατότητα εισόδου σε μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους. Πριν έρθει η τυποποίηση, έπρεπε να κτίσει ένα μεγάλο μέρος του δικτύου και να μειωθεί το προσωπικό του στο ελάχιστο, να αποαξιωθεί η σιδηροδρομική λειτουργία στον υπέρτατο βαθμό. Έτσι, ορίμασε και η στιγμή που ήρθαν και οι τυποποίησεις. Τώρα, ακόμη και ο πιο δύσπιστος στην αρχή της χάραξης της πολιτικής, σήμερα έχει αντιληφθεί τι αποτέλεσμα αυτή δημιούργησε. Ανταγωνισμός συμφερόντων ανάμεσα στις ιδιωτικές εταιρείες. Είδαμε όλοι πολύ καλά τι ακριβώς συμβαίνει ανάμεσα στις σχέσεις του ΟΣΕ και της Hellenic Train, ιδιαίτερα αυτό το τελευταίο διάστημα που ένας μοιράζει τις ευθύνες στον άλλον. Βεβαίως έγινε η γιγάντωση ανταγωνιστικών συμφερόντων και στους κατασκευαστικούς ομίλους. Όλοι έπρεπε να χωρέσουν σε αυτό το πλουσιοπάροχο τραπέζι για να φάνε. 4 σημαντικότατες συμβάσεις σε διαφορετικές εταιρείες. Ο σημαντικός χρόνος είχε, όπως υπόθηκε, παρέλθει πολύ πριν από το τέλη και παρόλα αυτά εκείνη τη βραδιά δεν λειτουργούσε κανένα σύστημα ασφαλείας. Καμία μέρημνα για τη συντήρηση του τροχαίου υλικού, του δικτύου, της υποδομής γιατί είχε κόστος. Συνεχή μείωση του προσωπικού για να είναι λιγότερο το λειτουργικό κόστος. Σε συνδυασμό με την ελληνική εκπαίδευση, την έλλειψη εμπειρίας, διαμορφώθηκε ένα εκρηκτικό μείγμα για τον πολλαπλασιασμό των ανθρώπινων λαθών πάνω στην παντελή έλλειψη τεχνολογικών μέσων για την αποτροπή τους. Όλα αυτά εφαρμόστηκαν προκειμένου να ελεγχθούν οι οδηγίες και οι κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να γιατί λέμε η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να θεωρείται θεματοφύλακας ασφάλειας όπως αρκετοί ισχυρίζονται. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι που δίνει δεκάδες χρόνια ανοχής για την εγκατάσταση των συστημάτων ασφαλείας στις χώρες μέλη. Γι' αυτό, γιατί το θεωρούμε μεγάλο κόστος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ενδιαφέρεται κυρίως, αυτό βλέπουμε και διαπιστώνουμε και τα στατιστικά στοιχεία αυτό αποδεικνύουν, μόνο για τα βασικά μέτρα ασφάλειας στο διασυνδεδεμένο κεντρικό δίκτυο, αδιαφορώντας για όλο το υπόλοιπο. Γιατί και αυτό έχει πολύ μεγάλο κόστος. Ενώ ταυτόχρονα επιτρέπει να κυκλοφορούν τρένα με υψηλές προδιαγραφές ασφάλειας. Γιατί η αντικατάστασή τους θα έχει πολύ μακρινό χρόνο απόσβεσης. Πρόκειται πραγματικά για την αποθέωση της πολιτικής που σταθμίζει το κόστος απέναντι στο όφελος, το αποτέλεσμα της οποίας είναι εγκληματικό για τους λαούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Τα ατυχήματα και τα θύματα που αυτά δημιουργούν βλέπουμε ότι δεν έχουν τελειωμό. Η τραγωδία των τεμπών δυστυχώς αποτελεί εμβληματικό παράδειγμα για το τι συμβαίνει στις ζωές μας όταν όλα γίνονται για το κέρδος. Αυτή είναι η γενεσιουργός αιτία αυτού του εγκλήματος και όλοι αυτοί που σε κυβερνητικό και διοικητικό επίπεδο και χωρίς κανένα διάλειμμα υλοποίησαν και πιστά εφάρμοσαν, δεν έχουν μόνο πολιτικές ευθύνες αλλά και ποινικές. Γιατί σύμφωνα με τα δικά τους κριτήρια και το δικό τους κράτος δικαίου, τα τρένα κινούνταν αντίθετα για ώρα στην ίδια γραμμή και ήταν για αυτούς ασφαλή. Όλα ήταν νόμιμα και με τη σφραγίδα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και της ΡΑΣ, που μοίραζαν τα πιστοποιητικά ασφάλειας το ένα μετά το άλλο. Δεν θυσιάστηκαν οι συνανθρωποί μας. Τους σκότωσαν. Αν λειτουργούσε η τηλεδιοίκηση και ο έλεγχος της κυκλοφορίας, θα απέτρεπε την αυτόματη χάραξη μη συμβατών μεταξύ των δρομολογίων. Αυτή είναι η αλήθεια. Και οι 57 σήμερα θα ήταν στη ζωή. Είμαστε κοντά στην αγωνία των συγγενών να μην χαθεί η αλήθεια. Να τιμωρηθούν όλοι όσοι έχουν ευθύνη, θα είμαστε κυριολεκτικά μαζί τους μέχρι την τελική δικαίωση. Μέχρι την πραγματική δικαίωση. Μόνο που η δικαίωση δεν μπορεί να έρθει με ευχές. Δικαίωση σημαίνει να τιμωρηθούν όχι μόνο οι φυσικοί αυτοκοί, αλλά και οι ηθικοί του εγκλήματος. Δικαίωση είναι να αποτραπούν οι αιτίες που οδήγησαν στα τέπη και οι οποίες είναι και σήμερα δυστυχώς όλες εδώ, αποτελώντας το θερμοκήπιο για τις επόμενες τραγωδίες. Δικαίωση σημαίνει να τιμωρηθούν όσοι στήριξαν και υπηρέτησαν την πολιτική της απελευθέρωσης και τη συνειδητοποίηση των σιδηρόδρομων. Δικαίωση σημαίνει να συνεχιστεί ο αγώνας μέχρι να αποκτήσουμε σιδηρόδρομο σύγχρονο, ασφαλή, που θα υπηρετεί το λαό και δεν θα σκοτώνει γιατί κάποιοι θέλουν να κερδίσουν από αυτό. Ένα σιδηρόδρομο που δεν θα έχει για μηχανοδικό του την ανάπτυξή του και τη λειτουργία του το κέρδος. Δεν έχουμε καμιά εμπιστοσύνη σε αυτή τη δικαιοσύνη. Δεν έχουμε καμιά αυταπάτη για το τι αυτή είναι. Κάθε σκεπτόμενος άνθρωπος βλέπει πώς αθώωσε τους υπεύθυνους και τις άλλες πρόσφατες τραγωδίες, όπως αυτή στην Μάντρα, στο Μάτι και στο ναυάγιο του Σπύρου. Το διαπιστώνει 2 χρόνια τώρα, βλέποντας τους χειρισμούς που γίνονται από τη δικαιοσύνη και για τα τέτοια. Το βλέπουμε και εμείς στο σιδηρόδρομο, όταν απεργούμε με μοναδικό θέμα την ασφάλεια, πώς κρίνει τις απεργίες μας παράνομες, δικαιώνοντας την Hellenic Train γιατί, όπως ισχυρίζεται, έχει διακριτικότητα κέρδη. Οι εργαζόμενοι στο σιδηρόδρομο θα συνεχίσουν αυτόν τον αναγκαίο αγώνα. Μαζί με όλους τους εργαζόμενους της χώρας θα δώσουν τη μάχη για να μπορούμε να εργαζόμαστε, να μετακινούμαστε και να ζούμε με ασφάλεια. Θα αγωνιστούμε για να μην επιτρέψουμε η αβεβαιότητα και η ανασφάλεια να γίνει η κανονικότητα στη ζωή μας. Θα αγωνιστούμε όλοι μαζί για να μην επιτρέψουμε κανέναν να αθωώσει αυτούς που προκάλεσαν την τραγωδία, όπως και αυτούς που εγκλημάτισαν για να σκεπαστούν τα στοιχεία. Δεν θέλουμε να ξαναζήσουμε άλλες τέτοιες στιγμές. Κανένας γονιός να μην ξαναζήσει τέτοιο ανίπουτο πόδι. Για να μην ξεριζωθούν άλλα πανέμορφα λουλούδια από τη ζωή. Αύριο, ο λαός μας, μέσα από τις κινητοποιήσεις που θα κάνει ένα ακόμα ελπιδοφόρο μήνυμα κρίμα για να το πετύχει. Σας ευχαριστώ πολύ. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, φωτίστηκαν, ακούστηκαν πάρα πολλά. Σε μια προσπάθεια να συνοδεύσω από 2 πράγματα. Εδώ και 2 χρόνια αγωνιζόμαστε στο πλευρό των γονιών, των συγγενών, των θυμάτων, για να μην κουκουλωθεί το δυστύχημα, έγκλημα που χαρακτήρισε ο λαός μας, στα τέμπη, για να αποδοθεί δικαιοσύνη και να πληρώσουν οι υπεύθυνοι όσο ψηλά και αν βρίσκονται ή βρέθηκαν στο παρελθόν. Αγωνιζόμαστε διαφορετικά και πολύ πριν τα τέμπη, αποκαλύπτοντας και αντιπαλεύοντας μια πολιτική που βάζει τα δικαιώματά μας, ακόμα και την ίδια μας τη ζωή, στη ζυγαριά κόστους-οφέλους. Οι εργαζόμενοι και τα σωματεία μας, μαζί με την νεολαία, φοιτητές, μαθητές, πλαισιώσαμε τον αγώνα ενάντια στην επιχειρούμενη συγκάλυψη, στηρίξαμε, οργανώσαμε κινητοποιήσεις, προκηρύξαμε απεργίες και συλλαλητήρια, κάνοντας μια προσπάθεια που απαιτούσε πολλή δουλειά και τη χαρακτήριζε η ειλικρινής αλληλεγγύη και η ανιδιοτέλεια. Εκατομμύρια κόσμου έχουν κατέβει στον δρόμο να διαδηλώσουν και εμείς βοηθήσαμε
και βοηθάμε όσο μπορούμε αυτή την υπόθεση. Δεν είναι μόνο το πένθος, ούτε μόνο η οργή που μας κινητοποιεί. Είναι η πεποίθηση ότι δίνουμε έναν αγώνα για όλους μας, για τους ίδιους μας τους εαυτούς, για τα παιδιά μας. Σήμερα είναι η στιγμή να ξαναστείλουμε το μήνυμα ότι δεν θα επιτρέψουμε να ξεχαστεί το έγκλημα, ότι τίποτα δεν θα παζωθεί, ότι τον αγώνα για δικαίωση των νεκρών και των συγγενών τους θα το πάμε μέχρι τέλους. Μπορεί να γίνει αυτό, συναδέλφες και συνάδελφοι, με εμάς σιωπηλούς και αφήνοντας τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της, όπως μας προτρέπουν η κυβέρνηση και τα άλλα κόμματα της συστημικής αντιπολίτευσης. Μπορούμε να έχουμε εμπιστοσύνη σε μια δικαιοσύνη που είναι επιλεκτικά τυφλή, ανάλογα με το ποιον δικάζει και τι συμφέροντα διακυβεύονται. Μόνο στον χώρο των μεταφορών, αναφέρθηκαν κάποια παραδείγματα, τα τελευταία 30 χρόνια έχουν γίνει στη χώρα μας σοβαρά σιδηροδρομικά, αεροπορικά και ναυτικά ατυχήματα και δυστυχήματα, με νεκρούς και τραυματίες δηλαδή, ενδεικτικά ήδη από το 1996 το Δίσος, ναυάγιο με 20 νεκρούς, το Express Άμυνα το 2000 με 81 νεκρούς, η πτώση του αεροσκάφους της Κυπριακής Helios Airways στο γραμματικό της Αττικής το 2005 με 121 νεκρούς, το ναυάγιο του Sea Diamond με 2 νεκρούς το 2007, η πυρκαγιά στο Norman Atlantic, άλλο πλοίο το 14 με 12 νεκρούς και 18 αγνοούμενους, ο εκτροχιασμός αμαξοστοιχείας στο Άδαντρο το 17 με 3 νεκρούς και βέβαια η αφορμή για τη σημερινή εκδήλωση, το έγκλημα στα Τέμπη με τους 57 νεκρούς. Όλες αυτές οι τραγικές ιστορίες έχουν κοινά και επαναλαμβανόμενα στοιχεία, όπως για παράδειγμα στη διαχείρισή τους από την κυβέρνηση και τον κρατικό μηχανισμό, πάντα υπάρχει το ίδιο μοτίβο. Επίκληση του ανθρώπινου λάθους, υποσχέσεις ότι το μαχαίρι θα φτάσει στο κόκαλο, μακροχρόνιες έρευνες, δεσμεύσεις ότι θα πάρθουν μέτρα για να μην ξανασυμβεί. Δεν είναι σπάνιο φαινόμενο η παρέτηση στελεχών της κυβέρνησης ή του κρατικού μηχανισμού για να ξεφουσκώσει η λαϊκή οργή, ενώ η υπόθεση κλείνει συνήθως με καταδίκη των άμεσα εμπλεκόμενων, κάποιοι εργαζόμενοι, κάποια διευθυντικά στελέχη, και αυτά μέχρι να συμβεί το επόμενο κακό. Το γεγονός όμως ότι τέτοια δυστυχήματα επαναλαμβάνονται, δείχνει πως οι αιτίες τους παραμένουν. Γι' αυτό δεν φτάνει μόνο να τιμωρηθούν αυτή την παρανόηση. Δεν αρκεί να αποδοθούν ευθύνες μόνο στη μια ή στην άλλη παρανομία, όπως επιδιώκουν το κόμμα που κυβερνάει, αλλά και αυτά που κυβέρνησαν ή στήριξαν κυβερνήσεις στο παρελθόν. Έτσι που πότε να φταίει μόνο ο σταθμάρχης, ή ο μηχανοδηγός, ή ο πλοίαρχος, ή ο πιλότος, πότε μόνο ο τάδε ή ο δίνα ανίκανος ή διεφθαρμένος παράγοντας ή υπουργός, αλλά ποτέ οι πολιτικοί που με συνέπεια υπηρέτησαν αυτές οι κυβερνήσεις, άφθαρτες και διεφθαρμένες, ικανές και ανίκανες. Απέναντι στα εκατομμύρια λαού και νεολαίας που διαδηλώνουν τα 2 τελευταία χρόνια ενάντια στην προσπάθεια συγκάλυψης και απαιτούν δικαίωση για το έγκλημα στα Τέμπη, το κράτος με τους μηχανισμούς, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, άλλα κόμματα όπως το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ σπρώχνουν την υπόθεση ξανά στο μία από τα ίδια. Να επιμεριστούν οι ευθύνες σε ορισμένους μόνο κρίκους του ΟΣΕ και του κρατικού μηχανισμού, βάζοντας στο κάτω και κάποια στελέχη της κυβέρνησης, όχι όμως την πολιτική που υπηρετούν, αλλά για παραλήψεις, διαπλοκή, εξυπηρέτηση μέτρων κλπ. Απότοπο αυτής της κατεύθυνσης είναι και τα παιχνίδια της κυβερνητικής εναλλαγής και της ανασύνθεσης του πολιτικού σκηνικού. Αν και σήμερα η υπόθεση τραβήξει αυτόν τον δρόμο, η κατάληξή της μπορεί να προβλεφθεί και δεν θα διαφέρει πολύ από τις προηγούμενες. Το κυριότερο, οι αιτίες που οδήγησαν στο έγκλημα των τεμπών θα συνεχίσουν να είναι εδώ. Άρα, συναδέλφες και συνάδελφοι, δικαίωση, εκτός από την απονομή δικαιοσύνη, σημαίνει να μπει στο στόχαστρο η πολιτική που οδήγησε στα Τέμπη, που είναι και σήμερα εδώ και προετοιμάζει την επόμενη τραγωδία που θα συμβεί. Εκτός από την παρανομία λοιπόν για την οποία αρμόδια να επιληφθεί είναι η δικαιοσύνη, πρέπει να ενοχοποιείται και η νομιμότητα του κράτους και των κυβερνήσεων που οδήγησε και στο έγκλημα των τεμπών. Η πολιτική δηλαδή που κομμάτιασε το σιδηρόδρομο, ιδιωτικοποιώντας τον, εφαρμόζοντας τη στρατηγική της απελευθέρωσης και του κόστους ωφέλους, αναλύθηκε νωρίτερα με τραγικά αποτελέσματα. Και να μην θεωρήσουμε, συνάδελφοι και συνάδελφοι, ότι αυτά συμβαίνουν. Αυτά που συμβαίνουν είναι μόνο ελληνική πρωτοτυπία ή ανικανότητα. Η ταινία που θα προβάλλουμε το απόγευμα στην ίδια αυτή αίθουσα στις 5 αναφέρεται στο Βρετανικό σιδηρόδρομο, που
που ακολούθησε την ίδια αυτή πορεία ήδη από το 1995. Αναφέρθηκαν τα νούμερα των εργαζομένων στον ΟΣΕ και σε συνέντευξη άλλου συνδικαλιστή. 1.100 δουλεύουν στο σύνολο στον ΟΣΕ, περίπου οι μισοί, 530 ή 550 είναι μόνιμοι, οι υπόλοιποι είναι εργολαβικοί, είναι με ελαστικές σχέσεις εργασίας. Και τα ξαναναφέρω γιατί κατά διαβολική σύμπτωση ίδια είναι τα νούμερα και στο αμυθίδα των διοικητικών υπαλλήλων. Πόσοι είμαστε, όσοι είμαστε εμείς είναι και στον ΟΣΕ. Αυτό που δεν είναι σύμπτωση όμως είναι η πολιτική που μας έφερε σε αυτό το χάλι. Δεν υπάρχει σήμερα λογικός ενημερωμένος άνθρωπος που να μην καταλαβαίνει ότι το μοντέλο που εφαρμόζεται επανειλημμένα, υποχρηματοδότηση, υποστελέχωση, ελαστικές εργασιακές σχέσεις, εταιρείες και εργολάβοι στα κερδοφόρα τμήματα του δημοσίου, εφαρμόζεται παντού. Εφαρμόζεται στην εκπαίδευση, εφαρμόζεται στην υγεία, στην κοινωνική πρόνοια, με τις γνωστές συνέπειες στην ποιότητα, στην ασφάλεια και στο κόστος των υπηρεσιών που έχει ανάγκη ο λαός. Δικαίωση τέλος σημαίνει να καταδικαστούν στη συνείδηση του λαού η πολιτική της απελευθέρωσης και της ιδιωτικοποίησης των σιδηροδρομικών μεταφορών και μαζί με αυτοί όλοι αυτοί που τη στηρίζουν και την προωθούν, και κυρίως η κυβέρνηση, το κράτος, η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το έγκλημα στα τέλη, το γεγονός ότι δύο τρένα κινούνταν σε αντίθετη κατεύθυνση στην ίδια γραμμή και συγκρούστηκαν, είναι αποτέλεσμα μιας μακράς αλυσίδας νόμων και ευρωπαϊκών οδηγιών που προωθούν την απελευθέρωση των σιδηροδρόμων με κριτήριο το κέρδος σε βάρος της ασφαλούς, φτηνής και σύγχρονης εξυπηρέτησης που μπορεί και θα έπρεπε να απολαμβάνει ο λαός μας με βάση τις τεχνολογικές και τις οικονομικές δυνατότητες που υπάρχουν σήμερα. Το αποτέλεσμα είναι αρνητικό για όλους τους λαούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Περιορισμοί δρομολογίων, αυξήσεις στις τιμές των εισιτηρίων, αύξηση της συχνότητας των ατυχημάτων, καταστροφική αξιοποίηση σε εισαγωγικά των υποδομών, μάχη κατασκευαστικών ομίλων για τις εργολαβίες, μεγάλη επιτάχυνση της συγκέντρωσης της λεγόμενης σιδηροδρομικής πίτας σε μια χούφτα μονοπόλια σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Κανένας δεν μπορεί να αμφισβητήσει, συναδέλφους και συνάδελφοι, ότι μετά τις συγκλονιστικές διαδηλώσεις της τελευταίας Κυριακής του Γενάρη, στις 26, έχει διαμορφωθεί μια νέα κατάσταση, με την κυβέρνηση να στριμώχνεται από τη λαϊκή οργή και με την αγωνία της να είναι έκδηλη για το πώς θα βάλει φρένο σε αυτές τις κινητοποιήσεις, πώς θα εκτονώσει τη λαϊκή της αρέσκεια. Σε αυτό το ενδιαφέρον σε εισαγωγικά της κυβέρνησης συντάσσονται και διάφοροι μηχανισμοί του κράτους και των επιχειρηματικών ομίλων, άλλα κόμματα που κυβέρνησαν, με στόχο αυτή η αγωνιστικότητα του λαού να μην βγει εκτός πλαισίου, να φρενάρουν οι διεργασίες που είναι σε εξέλιξη και μετατρέπουν την αγανάκτηση που δίκαια αισθάνεται ο καθένας και η καθεμιά από εμάς σε γενικευμένη αμφισβήτηση του ίδιου του συστήματος. Καλοθελητές από κέντρα και παράκεντρα και διάφοροι μαχητές του πληκτρολογίου κατηγορούν τα σωματεία, γιατί θα κατέβουν με τα πανό μας και τις σημαίες μας, λες και τα πανό μας θα γράφουν άλλα συνθήματα σε σχέση με τα αιτήματα που έχουν οι συγγενείς και ολόκληρο το κίνημα. Τα σωματεία μας, συναδέλφους και συνάδελφοι, αυτά τα σωματεία που πήγανε μπροστά όλα αυτά τα 2 χρόνια και κράτησαν τον αγώνα ζωντανό, διοργανώνοντας όλες αυτές τις κινητοποιήσεις, είναι η εγγύηση ότι ο αγώνας αυτός μπορεί να φτάσει μέχρι τέλος. Ταυτίζουν επίτηδες τα σωματεία με συμβιβασμένες και ξεπουλημένες συνδικαλιστικές ηγεσίες, και εδώ δεν μπορώ να μην αναφερθώ στο παράδειγμα της ΓΕΣΕ που 2 χρόνια τώρα ούτε μία κινητοποίηση δεν είχε εξαγγείλει και θυμήθηκε προχτές να εξαγγείλει απεργία, μάλιστα καπηλευόμενη το σύμβολο που έχουμε, το σήμα που έχει ο Σύλλογος των Συγγενών των Θυμάτων. Όπως και η υπερπροβολή και η υπερανάλυση επιμέρους πλευρών της υπόθεσης, ο βομβαρδισμός με αντιφατικές πληροφορίες γίνεται σκόπιμο και στόχο έχει τον αποπροσανατολισμό. Στον ωκεανό αυτό της επιλεκτικής πληροφόρησης μάθαμε, για παράδειγμα, αυτά που ακούστηκαν και νωρίτερα, ότι τα αέρια σιλικόνης δεν μπορούν να αναφλεγούν άμα δεν γίνουν σπρέι, αν δεν γίνουν αερόλυμνο. Δεν μάθαμε όμως ποτέ, δεν απασχόλησε τα κανάλια, δεν απασχόλησε τα ρεπορτάζ όλο αυτό το διάστημα, ότι η ιδιωτικοποίηση του σιδηρόδρομου ήταν κατεύθυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης εδώ και 25 χρόνια. Με φόντο αυτές τις ελπιδοφόρες κινητοποιήσεις λοιπόν και διεργασίες,
Είναι στοίχημα για το λαό, για το αναδεχμένο εργατικό συνδικαλιστικό λαϊκό κίνημα, η νέα κατάσταση να έχει συνέχεια, να τροφοδοτήσει τις επόμενες μεγάλες μάχες, να μην επιτρέψει ούτε στην κυβέρνηση, ούτε σε κανέναν άλλον της συστημικής αντιπολίτευσης να ξεπληθούν από τις ευθύνες τους για τις πραγματικές αιτίες αυτού του εγκλήματος. Αυτή η μεγάλη κινητοποίηση, όπως και η αυριανή απεργία, που το κλίμα που παίρνουν από όλους τους χώρους δουλειάς που έχουμε βρεθεί και έχουμε συζητήσει με κόσμο, είναι ότι θα είναι εξίσου μεγάλη, αν όχι μεγαλύτερη, πρέπει να αποτελέσει ένα σταθμό για να μην πει η σφραγίδα του χτες, το μια από τα ίδια, αλλά με το βλέμμα στραμμένο στην επόμενη μέρα να πάρει οξυγόνο οι υπάλληλοι μας. Να μπουν στην άκρη οι παγίδες που στείνονται στους εργαζόμενους για το περιβόητο κράτος δικαίου που τάχα επιτέλους πρέπει να λειτουργήσει. Με άλλα λόγια, η απεργία και τα συλλαλητήρια θα πρέπει να συμβάλλουν στην όξυνση της αντιπαράθεσης με αυτό το επιλεκτικά ανίκανο κράτος, το ταξικό κράτος. Θα πρέπει να ανακτηθεί η εμπιστοσύνη στη δύναμη και στο δίκαιο του λαού. Να είναι οι συγκεντρώσεις που θα οργανωθούν με τα εργατικά σωματεία, τους συλλογικούς φορείς και τη μεγάλη μάζα του κόσμου, όχι απλά ένα στιγμιότυπο, αλλά εικόνα από το μέλλον. Απαιτούμε λοιπόν να τιμωρηθούν οι ένοχοι, αποκαλύπτουμε την πολιτική που βάζει τα κέρδη μια σκούφτα μεγαλοεπιχειρηματιών πάνω από τις ζωές μας, παλεύουμε για να ξεριζωθούν οι αιτίες για τα επόμενα τέλη που κυροφυλακτούν, όχι μόνο στα τρένα, αλλά συνολικά στις μεταφορές και ακόμα στους χώρους δουλειάς, στις διαρασμένες υποδομές, στην υγεία, στην παιδεία, ακόμα και εδώ στο Πανεπιστήμιο. Δεν θα κάνουμε βήμα πίσω, σας το υποσχόμαστε, μέχρι να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική που δεν μας αφήνει να αναπνεύσουμε. Σας ευχαριστώ. Να αναφέρω τα λόγια του εργαζόμενου στο Πανεπιστήμιο ότι επειδή πραγματικά αύριο θα βουλιάξει το κέντρο της Θεσσαλονίκης από κόσμο, βάλαμε το συγκέντρωση από τις 9.30 το πρωί, εδώ απ' έξω στο πλατόστερο της αίθουσας Τελετών, για να μπορέσουμε να πορευτούμε όλοι μαζί με τους καθηγητές, οι εργαζόμενοι και οι φοιτητές. Πέρα από όλα τα άλλα, το να έχουμε μαζικά τα μπλοκ των σωματείων μας διασφαλίζει και απέναντι σε οποιαδήποτε προβοκάτσια ή κακόβουλη ενέργεια και εξασφαλίζει και την κατεύθυνση για την οποία παλεύουμε.